Πρόσφατα το Πανελλήνιο θαύμασε το θάρρος 3 ευζώνων και την αποφασιστικότητά τους να παραμείνουν στις θέσεις τους με δική τους βούληση, ενώ είχαν προειδοποιήσει ότι θα εκραγεί αυτοσχέδιος μηχανισμός έξω από το Ελληνικό Κοινοβούλιο. Η εκπομπή μας ετοίμασε ένα αφιέρωμα στην Προεδρική Φρουρά και ιδιαίτερα στα προσόντα που απαιτούνται για να γίνει κάποιος εύζωνας. Στέκονται προσοχή και είναι απόλυτα προσιλωμένοι σε αυτό που κάνουν. Ό,τι και αν συμβαίνει γύρω τους, εκείνοι δεν αλλάζουν ούτε την έκφραση του προσώπου τους. Οι εύζωνοι της Προεδρικής Φρουράς βρίσκονται πάντα στη θέση τους. 24 ώρες το 24ωρο και 365 μέρες το χρόνο, οι 2 εύζωνες βρίσκονται πάντα εδώ στο μνημείο του Άγνωστου Στρατιώτη. Η αλλαγή γίνεται κάθε μία ώρα. Εκτός από το μνημείο του Άγνωστου Στρατιώτη, η τιμητική φρουρά υπάρχει στο Προεδρικό Μέγαρο, στην κεντρική πύλη του στρατοπέδου της Προεδρικής Φρουράς, στον Ιερό Βράχο της Ακρόπολης, τις Κυριακές και τις επίσημες αργίες, αλλά και στην απόδοση τιμών στον Πρόεδρο της Δημοκρατίας και σε αρχηγούς ξένων κρατών. Όπου και αν βρίσκονται οι εύζωνες, η παρουσία τους ομολογεί την τέλεια εκπαίδευσή τους. Είναι αρκετά δύσκολη εκπαίδευση, θεωρείται από τις πιο δύσκολες που υπάρχουν. Πρέπει να είναι ο υποψήφιος εύζωνος να έχει ψυχική δύναμη πάνω απ' όλα, τη θέληση πάνω απ' όλα. Από εκεί και πέρα, εντάξει, υπάρχουν κάποια συνήθη προβλήματα σωματικά, στα γόνατα, στα πόδια, στη μέση, τα οποία εμφανίζονται στις πρώτες εβδομάδες εκπαιδεύσεως και από εκεί και πέρα ακολουθείται η μέθοδος του να εξεταστούν από γιατρό και να κρυφθούν από ιατρική ομάδα, αν είναι ικανοί ή όχι να γίνουν εύζωνες. Βέβαια, στην εκπαίδευση μαθαίνεις αρκετά πράγματα, αλλά θέλει και αργότερα πρακτική. Και στη συνέχεια, μαζί με τις ώρες, όπως συνεχίζεις να κάνεις την υπηρεσία στην ευζωνική, σιγά σιγά συνηθίζεις και φαίνεται να είναι, όσο προχωράει, είναι πιο εύκολο. Θα εκτελεστεί εφόπλου λόγχη. Εφόπλου λόγχη. Προσοχή. Επόμου. Ουλ. Εμπρός. Μπας. Η δύσκολη εκπαίδευση αλλά και η πειθαρχία που απαιτείται είναι χαρακτηριστικά. Από το 1868 που δημιουργήθηκε το συγκεκριμένο άγημα, όπως ονομαζόταν αρχικά, μέχρι και σήμερα, όσοι επιθυμούν να υπηρετήσουν τη στρατιωτική θητεία τους εκεί, γνωρίζουν τα σωματικά αλλά και κυρίως τα ψυχικά χαρακτηριστικά που πρέπει να διαθέτουν. Η Προεδρική Φρουρά πηγαίνει στα κέντρα εκπαιδεύσεως νοσηλέκτων, όπου γίνεται μια διαδικασία επιλογής των υποψήφιων ευζώνων. Κάποια συγκεκριμένα κριτήρια είναι το ύψος, πρέπει να είναι πάνω από 1,85 μέχρι 2,10. Η άριστη σωματική διάπλαση, να μην έχουν κάποιο χαρακτηριστικό σημάδι στο κορμί τους, ως με τατουάζ που φαίνονται, ουλές, να μην είναι παχύσαρκοι, να μην είναι... Γενικά το σώμα τους πρέπει να είναι σε ευθετενή θέση και φυσικά να έχουν και ψυχική δύναμη, να το θέλουν δηλαδή. Συνήθως συζητάμε εθελοντές. Η Προεδρική Φρουρά αποτελείται από εύζωνες οι οποίοι είναι πλήρους θητείας, είναι έφεδροι, και είναι σωματικής ικανότητας Ι1. Μετά την επιλογή από τα κέντρα εκπαιδεύσεως και επί 1,5 μήνα, η εκπαίδευση των υποψηφίων συνεχίζεται μέσα στην Προεδρική Φρουρά με εντατικούς ρυθμούς. Κάνουν εδώ πέρα στην Προεδρική Φρουρά 1,5 μήνα εκπαίδευση υποψήφιου εύζωνα. Αυτό που είδαμε και τώρα δηλαδή. Ακόμα αυτά οι εύζωνες που είδαμε δεν έχουν ολοκληρώσει την εκπαίδευση. Και μετά από 1,5 μήνα ονομάζονται εύζωνες και ξεκινούν τις ευζωνικές τους υποχρεώσεις. Ο τελετουργικός χαρακτήρας της μοναδικής αυτής ευζωνικής φρουράς αποτυπώνεται ακόμα και στην ενδυμασία τους. 50 λεπτά χρειάζεται ο εύζωνας για να φορέσει τη στολή του με τη βοήθεια συναδέλφου του. Μια στολή που ζυγίζει 13 κιλά και συμβολίζει ολόκληρη την ελληνική ιστορία. Πάντα οι εύζωνες είναι σε ζευγάρια. Το ζευγάρι του συγκεκριμένου εύζωνα βοηθάει στη διαδικασία. Έχει ήδη φορέσει ένα ζευγάρι κάλτσες, διπλές, σε κάθε πόδι δηλαδή είναι 2, οι οποίες σφίγγουν και δένονται με μια δερμάτινη ζώνη ψηλά στη μέση.
Έχει φορέσει το λευκό πουκάμισό του, το οποίο είναι φτιαγμένο εδώ πέρα στα εργαστήρια της Προεδρικής Φρουράς. Όσοι φορούν το γαλάζιο μπερέ γνωρίζουν πως με την παρουσία τους προσφέρουν έναν ελάχιστο φόρο τιμής σε όλους εκείνους τους χιλιάδες ανώνυμους ευζώνους που έδωσαν τη ζωή τους για την υπεράσπιση της ελληνικής γης. Γι' αυτό και διακατέχονται από ανάλογα συναισθήματα. Περηφάνεια καταρχήν, λεβεντιά, ήθος, κυρίως υψηλό συναίσθημα για την πατρίδα, για τα ιδανικά, για την ιστορία της. Σαφώς υπάρχουν κατά καιρούς και αναφορές για το τι είναι αυτό που κάνουμε εδώ πέρα, η στολή που φοράμε. Και κυρίως το πιο μεγάλο συναίσθημα είναι η περηφάνεια που νιώθουμε για αυτό το οποίο συμβολίζουμε και αυτό το οποίο κουβαλάμε πάνω μας. Η παρουσία των ευζώνων μαζί με τη σημαία, την Ακρόπολη και το μνημείο του αγνώστου στρατιώτη αποτελούν ενιαίο σύμβολο της πατρίδας μας που ταξιδεύει ως εικόνα σε όλο τον κόσμο.